Καλώς ήρθατε στο δεύτερο επεισόδιο του Fem-Powered Islands Podcast. Σήμερα έχουμε τη χαρά και τη τιμή να φιλοξενούμε μια από τις πιο επιτυχημένες Κύπριες αθλήτριες στο άλμα εις ύψος, αλλά και έναν από τους πιο υπέροχους ανθρώπους που γνωρίζω και θαυμάζω. Με διαρκή παρουσία στην κορυφή του στίβου, θα λέει και κάποιος που την παρακολουθεί, είναι η απόλυτη κάτοχος των παγκυπρίων ρεκόρ της κατηγορίας K18 και K20, τόσο στον κλειστό όσο και στον ανοιχτό στίβο, έχοντας αμέτρητους τίτλους σε αυτές τις ηλικίες. Η διεθνής της πορεία ξεκίνησε δυναμικά ήδη από το 2019 με χάλκινο μετάλλιο στο Ευρωπαϊκό Ολυμπιακό Φεστιβάλ Νεότητας του Μπακού. Το 2020 κατέκτησε το χρυσό στο Βαλκανικό Πρωτάθλημα K20 κλειστού στίβου, σημειώνοντας παγκύπριο ρεκόρ νεανίδο με 1,84. Επίδοση που την είχε φέρει στο number 1 του κόσμου στην ηλικιακή της κατηγορία. Και την επόμενη χρονιά επανέλαβε το θρίαμβο της στο Βαλκανικό Πρωτάθλημα του 2021, καταρρίπτοντας ξανά το ρεκόρ αγών με 1,84. Η χρονιά ορόσημο όμως ήρθε στο Ναϊρόμπι το 2021, σε ηλικία μόλις 17 ετών κατέκτησε το χάλκινο μετάλλιο στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα K20 με νέο παγκύπριο ρεκόρ στο 1,87, γράφοντας ιστορία ως η πρώτη Κύπρια αθλήτρια που ανέβηκε ποτέ σε βάθρο παγκόσμιου πρωταθλήματος της κατηγορίας της. Την ίδια ακριβώς χρονιά κατέκτησε και την έκτη θέση στο Ευρωπαϊκό K20 στο Ταλίν. Από εκεί η μετάβασή της ήταν στις κορυφές του κόσμου και κυριολεκτικά αλματώδης, καθώς έχει πλέον ατομικό ρεκόρ 1,91 μέτρα και η πορεία της είναι γεμάτη με διακρίσεις. Τέταρτη θέση στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα K23 στον Μπέργκεν, τέταρτη θέση στους Παγκόσμιους Πανεπιστημιακούς Αγώνες, συμμετοχή σε Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Ανδρών Γυναικών στο Τόκιο 2025 και φέτος χάλκινη Βαλκανιονίκης στον ανοιχτό στίβο. Φυσικά παραμένει και κυρίαρχη εντός των συνόρων ως 4 φορές παγκυπριονίκης στο άλμα εις ύψος. Σήμερα κυνηγάς τόσο την κορυφή στα άλματα, αλλά και στη ζωή σου, ενώ παράλληλα σπουδάζεις και νομική στο Πανεπιστήμιο Λευκωσίας. Στη Λιάννα, συγχαρητήρια αρχικά για όλες σου τις επιτυχίες και καλώς όρισες. Καλησπέρα σας. Καταρχάς, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση να συμμετάσχω σε αυτή τη σειρά των podcast σας. Είναι τιμή μου και χαρά μου να μοιραστώ μαζί σας και τις ευχάριστες και τις μη ευχάριστες στιγμές, ώστε να γνωρίσετε πραγματικά ποια είμαι μέσα από αυτό το podcast. Αυτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε και ευχαριστούμε που θα μοιραστείς μαζί μας όλο αυτό το ταξίδι. Λοιπόν, για να ξεκινήσουμε, κάποιος που δεν σε γνωρίζει, πώς θα του συστηνώσουν, τι θα έλεγες για το ποια είναι η Στυλιάνα, τόσο στον αθλητισμό, όσο και γενικότερα που βρίσκεσαι αυτή τη στιγμή στη ζωή σου? Εντάξει, καταρχάς, όπως προανέφερες, ασχολούμαι με το άλμα εις ύψος. Έχω ατομικό ρεκόρ 1,91. Συμμετείχα σε αρκετές μεγάλες διοργανώσεις στο εξωτερικό. Θα χαρακτηρίζα τον εαυτό μου ως πολύ πεισματάρα. Και τώρα είμαι στη φάση που προσπαθώ να εξασφαλίσω την πρόκριση για το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Γυναικών που θα διεξαχθεί στο Μπέρμιγχαμ. Και την επόμενη εβδομάδα θα φύγουμε για τους κοινοπολιτιακούς αγώνες που θα διεξαχθούν στη Γλασκόβη. Καταρχήν, σου εύχομαι κάθε επιτυχία και να πραγματοποιηθεί η πρόκρισή σου. Τώρα, ας πάμε λίγο πιο πίσω. Πώς ξεκίνησε όλη αυτή η πορεία στον αθλητισμό? Υπήρχε κάποιο πρότυπο από μικρή? Πώς ξεκίνησαν όλα? Εντάξει, εγώ αρχικά όταν ήμουν πολύ μικρή έπαιζα τένις, λόγω του πατέρα μου που έχει δική του ακαδημία τένις. Μετά στη συνέχεια στο σχολείο μας είχαν κάνει ένα τεστ σε όλα τα αγωνίσματα του στίβου. Είχαν δει κάποια καλά στοιχεία σε μένα στο άλμα εις ύψος, επικοινωνήσαν με τους γονείς μου και έτσι αποφάσισε ο πατέρας μου κυρίως να με προωθήσει προς το στίβο, αφού είδε και αυτός ότι υπήρχαν όντως καλά στοιχεία και έτσι ξεκίνησε η πορεία μου με το άλμα εις ύψος. Οκ, πολύ όμορφη αυτή η ιστορία. Άρα υπήρχαν άνθρωποι που ξέραν να αναγνωρίζουν τα ταλέντα. Ναι. Όταν ήσουν πιο μικρή και ξεκίνησες στο στίβο, υπήρχε κάποια στιγμή που
γενικά ήταν όλα σαν παιχνίδι ή υπήρχαν δυσκολίες, ας πούμε, ήθελες κάτι περισσότερο και δεν έβγαινε? Ή από την αρχή ήταν όλα σε μια γραμμή? Εντάξει, αρχικά ήταν λίγο πιο για την πλάκα που το έκανα. Το έκανα για να περνώ καλά, πήγαινα στην προπόνηση, ήταν και τα άλλα παιδιά εκεί, περνούσαμε καλά, το διασκεδάζαμε. Και μετά τα πρώτα 2 χρόνια που είδα κι εγώ ότι μέσα από την προπόνηση που κάναμε άρχιζαν να βγαίνουν πιο ψηλές επιδόσεις, άρχισα κι εγώ να βάζω στόχους, να ονειρεύομαι πράγματα. Η πρώτη χρονιά που ξεκίνησα, θυμάμαι, ήταν και οι Ολυμπιακοί Αγώνες του Ρίο, το 2016. Και θυμάμαι που ήταν η πρώτη φορά που είχα δει τον Κυριάκο Ιωάννου να συμμετάσχει σε αυτούς τους αγώνες. Και μπήκα εγώ και είδα λίγο το background του Κυριάκου Ιωάννου και είχα εντυπωσιαστεί από την άποψη ότι ένας Κύπρος αθλητής κατάφερε όλα αυτά τα πράγματα, θέλω κι εγώ. Και αμέσως μπήκα στο να ονειρευτώ, να κάνω κι εγώ αυτά τα πράγματα. Ήθελα κι εγώ να αρχίσω να βάζω στόχους, να αρχίσω να προχωρώ, να βελτιώνομαι στην προπόνηση. Και την δεύτερη προς τρίτη χρονιά που έκανα άλμα εις ύψος, άρχισα όντως να πηδάω ακόμα πιο ψηλά, να βελτιώνω το ατομικό μου ρεκόρ συνεχώς. Και έπειτα από αυτό άρχισαν να έρχονται και οι διάφορες διακρίσεις στο εξωτερικό, να καταρρίπτω τα παγκύπρια ρεκόρ και να αρχίσω να βλέπω ότι μάλλον μπορώ και εγώ όντως να πετύχω όλα αυτά τα πράγματα. Εννοείται πρότυπο μου ήταν επίσης και η Μπακογιάννη, Ελληνίδα αθλήτρια στο άλμα εις ύψος, που στην έρευνα που έκανα όταν ήμουν πιο μικρή είχα δει ότι είχε κερδίσει το αργυρό μετάλλιο στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Και αυτό μου έδωσε ακόμη ένα έξτρα κίνητρο, διότι εμένα με θεωρούσαν πιο πολύ κοντή για το άλμα εις ύψος και είδα ότι και αυτή ήταν στο ίδιο ύψος με μένα, οπότε είπα ότι ωραία, αν μπορεί και αυτή, μπορώ κι εγώ. Οπότε υπήρξαν διάφορα πρότυπα που με βοήθησαν να πιστέψω στον εαυτό μου. Είναι πολύ σημαντικό ότι υπήρχαν άνθρωποι που μπορούσες να δεις τον εαυτό σου μέσα και ονειρευόσουν πιο μακριά από αυτό που ήσουν εκείνη τη στιγμή. Θα ήθελα να ρωτήσω κατά πόσο είχες ένα Κύπριο πρότυπο, αλλά ήταν άντρας. Υπήρχε μια γυναίκα, αλλά ήταν Ελληνίδα. Πώς μπορούσες να πεις στον εαυτό σου ότι ξέρεις, είμαι Κύπρια, αλλά είμαι και γυναίκα και μπορώ και εγώ, εφόσον δεν υπήρχε κάποιο τόσο μεγάλο πρότυπο ή δεν το σκεφτόσουν έτσι? Εντάξει, αρχικά, επειδή ήμουν και πολύ μικρή, δεν το σκεφτόμουν έτσι. Δεν είχα έρθει αντιμέτωπη σε κάποια... δεν είχα έρθει αντιμέτωπη με κάποια πολύ μεγάλη δυσκολία για να προλάβω να το σκεφτώ αυτό. Αλλά στη συνέχεια, όταν άρχισα να ψιλομαγκώνω σε κάποια ύψη και να αρχίσουν οι δυσκολίες, ας το πούμε, είχα συνεργαστεί με mental trainer, ο οποίος μου είχε προτείνει να βλέπω άλματα από διάφορα άτομα που μου αρέσουν, τέλος πάντων, τεχνικά, που έχουν μεγάλες επιτυχίες, να βλέπω Ολυμπιακούς Αγώνες, παγκόσμια πρωταθλήματα, έτσι ώστε να παίρνω τα καλά στοιχεία από αυτά τα άτομα και να μπορώ να βελτιώσω και την τεχνική μου και τον τρόπο σκέψης μου και όλα όσα θα με βοηθούσαν να πηδήξω ακόμη πιο ψηλά. Και εκεί ήταν που αντιλήφθηκα ότι θαύμαζα τις γυναίκες περισσότερο, διότι σε όλη αυτή τη διαδικασία να ψάξω να βρω ποιο άτομο ήθελα να ακολουθήσω και όσο αφορά την τεχνική και ως προς τον τρόπο σκέψης, άρχισα να βλέπω γυναίκες αθλητρίες. Άρχισα να προσπαθώ να αντιγράψω γυναίκες αθλητρίες τεχνικά. Άρχισα να βάζω μικρούς στόχους για να κάνω τεχνική. Ένα παράδειγμα ήταν η Patterson, είναι Αυστραλία αυτή, η οποία μου άρεσε πάρα πολύ και τεχνικά, αλλά και ο τρόπος που κινείται μέσα στο γήπεδο, το πόσο ήρεμη ήταν, το πόση σιγουριά έδειχνε. Οπότε εκεί ήταν που αντιλήφθηκα περισσότερο ότι μου αρέσει περισσότερο να βλέπω μια γυναίκα να αθλείται και συγκεκριμένα στο άλμα εις ύψος. Και άρχισα να τις έχω όλες αυτές σαν πρότυπο και να προσπαθώ να γίνω σαν αυτές. Είναι πολύ όμορφο αυτό που λες, γιατί
είναι σημαντικό να νιώθουν οι γυναίκες δυνατές και ειδικά μέσα από άλλων γυναικών, ότι όντως είναι δυνατές οι γυναίκες. Μπορούν να καταφέρουν πολλά πράγματα. Και συγχαρητήρια και σε αυτές τις αθλήτριες που έχουν καταφέρει τόσα πολλά σπουδαία πράγματα και μπορούν οι νεαρές να παίρνουν πρότυπα από αυτές. Ναι. Όσο αφορά το mental coaching που έχεις κάνει, υπήρχε κάποιο ταμπού σε αυτό, γιατί γενικά ζούμε σε μια μικρή κοινωνία. Ήταν εύκολη η πρόσβασή σου στο να βρεις αρχικά κάποιον στον οποίο να εμπιστευτείς και να μπορείς να βασιστείς σε κάποιον άλλο άνθρωπο να σε βοηθήσει, ή ήταν πιο απλά τα πράγματα? Εντάξει, η αλήθεια, επειδή γενικά και οι γονείς μου είναι πολύ κοντά μου και με στηρίζω συνέχεια συνεχώς σε αυτό που κάνω. Και ήμουν μικρή όταν ξεκίνησα να συνεργάζομαι με mental trainer, ήμουν 15 χρονών. Οπότε ήταν λίγο οι γονείς μου που μπήκαν στη διαδικασία να ψάξουν, να βρουν, να μάθουν, να ρωτήσουν. Οπότε εγώ δεν χρειάστηκε να κάνω και πολλά. Εμπιστεύτηκα απλά την κρίση της μητέρας και του πατέρα μου και απλά πήγαινα εκεί κάθε φορά, θυμάμαι, με τη μαμά μου. Οπότε δεν ήταν τόσο δύσκολο να προσαρμοστώ σε αυτό, γιατί είχα την στήριξη της οικογένειάς μου κυρίως. Οπότε ναι, απλά εντάξει, η δυσκολία που υπήρχε εκείνη την περίοδο και χρειάστηκε να το κάνω αυτό ήταν ότι θυμάμαι πολύ καλά που είχα πηδήξει ένα 76 και όλοι έλεγαν ότι εντάξει, τώρα ως εδώ είναι, φτάνει, δεν θα πηδήσει άλλο, να δούμε τώρα τι θα γίνει στους πρώτους αγώνες αυτής της χρονιάς. Και εμένα μου έρχονταν και μου τα έλεγαν αυτά και ήμουν μικρή, οπότε άκουγα πολλά. Και ήταν εκεί που μάγκωσε λίγο το μυαλό μου κυρίως. Οπότε και αντιληφθήκαμε και ο προπονητής μου και οι γονείς μου ότι έπρεπε να κάνουμε κάτι ώστε να δυναμώσουμε λίγο τον χαρακτήρα μου ως αθλήτρια και να μάθω να μην ακούω αυτά που έχει να πει ο κόσμος. Πολύ σημαντικό. Και ειδικά σε ένα μικρό νησί, όπως εκεί πρόσωπος ανέφερες, στο πρώτο σημείο που υπήρχε μια στασιμότητα, δεν πηδούσες τόσο καλά, ακούστηκαν πράγματα, γενικά το βίωσες και πιο μετά αυτό. Και σε επηρέασε, υπήρχε στιγμή που σε επηρέασε περισσότερο, παρόλο που είχες φτιάξει τη δυναμικότητα του χαρακτήρα σου με τον mental coach σου? Εντάξει, σίγουρα υπήρξαν στιγμές και πιο μετά που είχαν για κάποιο λόγο πέσει λίγο οι επιδόσεις μου, για εξωγενείς παράγοντες κυρίως. Και γενικά πάντα θα υπάρχουν τα κακά σχόλια, πάντα θα υπάρχει κριτική. Εκεί μπορώ να πω ότι με επηρέασε λίγο, αλλά όχι στο βαθμό που θα με επηρέαζε αν δεν είχα τη στήριξη που είχα. Επειδή για μένα είναι το πιο σημαντικό να υπάρχει στήριξη, ειδικά στον αθλητισμό. Είναι από τα πιο σημαντικά στοιχεία που πρέπει να έχει ένας αθλητής. Τώρα αναφέρεσαι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι ενός αθλητή, τη στήριξη. Από όσο καταλαβαίνω, η στήριξη των γονιών σου είναι απέραντη, οπότε αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο στοιχείο και ένα πολύ θετικό. Αλλά εφόσον βρίσκεσαι στην Κύπρο, αυτή η στήριξη για έναν αθλητή είναι επαρκής? Επειδή είμαστε ένα μικρό νησί, οπότε υπάρχουν αρκετές δυσκολίες, φαντάζομαι. Ναι. Σε θέμα αθλητή υπάρχει στήριξη στερή? Εντάξει, γενικά στην Κύπρο η Ομοσπονδία μας βοηθάει πάρα πολύ. Έχουμε αρκετή στήριξη από την Ομοσπονδία και οικονομική και σε θέμα αγώνες. Συνήθως ό,τι ζητήσουμε και χρειαστούμε, μας το προσφέρουν. Τώρα, πέραν από αυτό, όσο αφορά χορηγούς και όλα αυτά, στην Κύπρο δεν υπάρχει σε πολύ μεγάλο βαθμό αυτό. Εντάξει, είμαστε και ένα μικρό νησί. Εντάξει, είναι μειωμένη η στήριξη που υπάρχει. Δηλαδή, συγκριτικά με άλλες χώρες, πολλά λίγα άτομα έχουν δυνατές συνεργασίες με κυπριακά brand. Για παράδειγμα, εγώ η μόνη συνεργασία που έχω είναι με την Adidas της Ελλάδας.
η οποία με στηρίζει από πάρα πολύ μικρή, η αλήθεια να λέγεται, αλλά μέχρι εκεί δεν έχω κάτι άλλο σταθερό το οποίο μπορεί να ενισχύσει λίγο την πορεία μου, γιατί για ένας αθλητής χρειάζεται πάρα πολλά πράγματα. Χρειάζεται τις θεραπείες του, φυσιοθεραπείες, τα μασάζ, συμπληρώματα, προετοιμασίες. Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που δεν μπορεί η Ομοσπονδία από μόνη της να τα καλύψει όλα αυτά. Οπότε, η αλήθεια, σαν αθλητές χρειαζόμαστε περισσότερη στήριξη από άτομα εκτός της Ομοσπονδίας, με χορηγίες, με οτιδήποτε μπορεί ο κάθε ένας να μας δώσει, είτε συμπληρώματα διατροφής. Όλα είναι βοηθητικά. Απλά είναι πιο δύσκολο να δοθούν αυτές οι χορηγίες στην Κύπρο σε σχέση με άλλες χώρες. Αυτό είναι κάτι αρνητικό, είναι η αλήθεια, που ευελπιστούμε στα επόμενα χρόνια αρχίζει να αλλάζει γι' αυτό με όλα τα υπόλοιπα. Αλλά το παράξενο είναι ότι άλλες χώρες όντως ενισχύουν τον αθλητισμό ακόμη και αυτοί που είναι εκτός. Και στην Κύπρο ίσως εστερούμε γιατί εστιάζουμε μόνο σε άλλα πράγματα. Όταν πήγες σε αγώνες εξωτερικό, το βίωσες αυτό, τη διαφορά ανισότητας από υποστήριξη? Γιατί έχεις κάνει τεράστιες επιτυχίες και στο εξωτερικό. Εντάξει, καταρχάς το πιο σημαντικό ήταν ότι έτυχε να πάμε σε διάφορες αποστολές με την ομάδα και εμείς να μην έχουμε φυσιοθεραπευτή μαζί μας ή κάποιο μασέρ. Λόγω του budget, δεν είναι ότι φταίει κάποιος συγκεκριμένα. Απλά δεν υπήρχε αρκετό budget ώστε να μπορούν να καλύψουν θέση ενός φυσιοθεραπευτή να έρθει μαζί μας. Που είναι πολύ σημαντικό, γιατί αν πας σε μια αποστολή που είναι 10 μέρες, αυτές τις 10 μέρες προπονείσαι, υπάρχει η κούραση του ταξιδιού, βέβαια χρειάζεται να κάνεις κάποια θεραπεία πριν από τον αγώνα σου, ώστε να είναι τα πόδια σου και το σώμα σου γενικά σε καλύτερη κατάσταση. Τώρα, άλλες εθνικές ομάδες έχουν μαζί τους πάντα. Είναι το κύριο, ότι θα έχουν πάντοτε τον φυσιοθεραπευτή εκεί. Εντάξει, υπάρχουν κι άλλα πολλά σε αυτό το κομμάτι, αλλά εδώ είναι λίγο και θέμα, είναι πιο βαθύ, είναι λίγο θέμα budget, δεν είναι ότι είναι ακριβώς νοοτροπία. Είναι λίγο πιο αυτό. Αλλά, εντάξει, νιώθεις σαν αθλητής λίγο μειονεκτικά από αυτήν την πλευρά, γιατί εγώ δεν έχω. Αλλά, εντάξει, βρίσκεις άλλους τρόπους να μπορείς να κάνεις την αποκατάστασή σου, ώστε να μπορείς να φέρεις το σώμα σου εκεί που το θέλεις πριν τον αγώνα. Ναι, κατάλαβα. Είναι αλήθεια σημαντικό ένας φυσιοθεραπευτής σε μια 10ημερη αποστολή, ακόμη και σε πιο μικρές, γιατί βλέπουμε πολλούς αθλητές σε μεγάλες διοργανώσεις, λίγο πριν τον αγώνα τους να υπάρχει κάποιος άνθρωπος να τους βοηθήσει εκείνη τη στιγμή, οπότε ναι, είναι κάτι σημαντικό. Και είναι κρίμα που τους υστερείτε στο να το έχετε εσείς σε αυτό το επίπεδο. Τώρα, ας μεταφερθούμε λίγο σε μια άλλη διάσταση του αθλητισμού που κάνεις. Γενικά, φαντάζομαι είναι πάρα πολύ απαιτητικό το να είσαι κάθε μέρα στο γήπεδο, να προσπαθείς να ανταπεξέλθεις σε όλες τις απαιτήσεις και να κατακτήσεις τους υψηλούς στόχους που έχεις. Πώς μπορείς να τα μπαλανσάρεις όλα και ταυτόχρονα να σπουδάζεις και σε μια απαιτητική σχολή της νομικής? Υπάρχει ένα μυστικό που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε όλοι, να υπάρχει ισορροπία, ή ποια είναι η δική σου εμπειρία με αυτό? Εντάξει, η αλήθεια είναι δύσκολο, είναι πιεστικό. Δεν θα πω ψέματα, αυτό είναι αρκετά πιεστικό. Απλά πιστεύω πως αν φτιάξεις ένα πρόγραμμα που σε βολεύει εσένα προσωπικά και το τηρείς, όλα γίνονται. Και γενικά πιστεύω ότι σαν γυναίκες είναι πιο εύκολο για μας να κάνουμε πολλά πράγματα μαζί συγκριτικά με έναν άντρα. Εμείς τα καταφέρνουμε λίγο πιο καλύτερα με τον προγραμματισμό και όλα αυτά. Αλλά είναι και θέμα συνήθειας. Στην αρχή όλα φαίνονται δύσκολα, μετά όταν μπεις σε μια ρουτίνα και δεις ότι αυτή η ρουτίνα σε βοηθά, πάει καλά και η προπόνηση και το πανεπιστήμιο προχωρά κανονικά. Οπότε, όταν δεις ότι αυτό που κάνεις πετυχαίνει, έχεις ένα έξτρα κίνητρο να συνεχίσεις να το κάνεις. Οπότε δεν σε πειράζει τόσο η κούραση που έχεις. Επομένως, να φανταστώ η αίσθηση του να υστερείς από τη ζωή σου δεν υπάρχει με αυτό το mindset που έχεις, το ότι αφήνεις πίσω κάποια άλλα πράγματα για το στόχο που έχεις. Εντάξει, γενικά υπήρξαν στιγμές που ένιωθα
Ειδικά στις αρχές που ήταν λίγο απότομη η αλλαγή από το να κάνω πιο περισσότερη παρέα με τις φίλες, να βρεθόμαστε πιο συχνά. Και μετά από απότομα άρχισε να γίνεται η βελτίωση, γιατί είχε γίνει μέσα σε λίγους μήνες η απότομη βελτίωση όταν ήμουν πιο μικρή. Και εκεί έπρεπε λίγο να αφοσιωθώ περισσότερο και να συγκεντρωθώ, να είναι ο ύπνος μου πιο σωστός, η διατροφή μου πιο σωστή, να είμαι πιο συγκεντρωμένη στις προπονήσεις μου. Εκεί άρχισε λίγο να μειώνεται ο χρόνος που περνούσα με φίλους και όλα αυτά. Αλλά εντάξει, ευτυχώς ήμουν τυχερή, είχα άτομα στη ζωή μου τα οποία το είχαν καταλάβει αυτό και ακόμα διατηρούμε τις σχέσεις μας, ακόμα διατηρούμε αυτή τη φιλία από τότε. Οπότε δεν μου στοίχησε η αλήθεια να λέγεται. Είχαν καταλάβει το ότι εγώ ήθελα να κάνω αυτό στη ζωή μου και θα έπρεπε να θυσιάσω σε πάρα πολλά εισαγωγικά το θυσιάσω τον χρόνο της διασκέδασης, ας το πούμε, ώστε να μπορώ να πετύχω τους στόχους μου. Αλλά ευτυχώς οι φίλοι και οι φίλες μου το είχαν κατανοήσει full, με στήριξαν και με στηρίζουν ακόμα μέχρι σήμερα. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό για μένα, επειδή αυτό δεν με κάνει να γυρνάω πίσω και να βλέπω ότι λόγω του ότι έκανα αυτά στο αθλητισμό έπρεπε να χάσω κάτι άλλο. Έχω και τα δύο και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, είναι πάρα πολύ όμορφο. Η αλήθεια είναι κάτι και πολύ δύσκολο να το καταφέρει κάποιος, αλλά είναι ένα μήνυμα που μπορούμε να δώσουμε ότι μπορούν να τα κάνουν όλα και να έχουν και τη δική τους ζωή και να κυνηγούν τα όνειρά τους με τον δικό τους τρόπο, όπως έκανες και εσύ. Τώρα για να κλείσουμε, θα ήθελα να μου πεις τι θα έδινες ως μια συμβολή σε ένα μικρό κορίτσι που ονειρεύεται μεγάλα όνειρα, είτε στον αθλητισμό, αλλά είτε και σε οποιοδήποτε άλλο μονοπάτι στη ζωή της. Τι θα ήταν αυτό το πρώτο πράγμα που θα της έλεγε να κάνεις για να πετύχει αυτό που επιθυμεί? Το κυριότερο είναι να μην σταματήσει ποτέ να ονειρεύεται. Πάντα να έχουμε μεγάλα όνειρα, όλοι μας. Πρέπει να έχουμε μεγάλα όνειρα, να μην βάζουμε ποτέ όρια στον εαυτό μας. Μπορούμε να καταφέρουμε ό,τι εμείς θέλουμε. Δεν υπάρχει όριο σε αυτό. Το τρίτο που θα έλεγα είναι υπομονή. Γιατί ό,τι και αν κάνεις στη ζωή σου χρειάζεται υπομονή. Υπάρχουν στιγμές που κάποια πράγματα έρχονται γρήγορα, κάποια άλλα όμως αργούν να έρθουν. Οπότε εσύ πρέπει να κάνεις την υπομονή σου, να επιμένεις και όλα έρχονται. Φτάνει να το θες εσύ πραγματικά. Αυτό θα έλεγα. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό, θα ήθελα να το αναφέρω και αυτό, ότι αυτό που κάνετε μέσα από αυτά τα podcast, το ότι μπορούν και άλλες γυναίκες και πιο νεαρά κορίτσια, ακόμα και πιο μεγάλες γυναίκες, να ακούσουν όλα αυτά, τις εμπειρίες που έχουν και εγώ και κάποιες άλλες κοπέλες, έτσι ώστε να τους δοθεί ένα κίνητρο, ότι μπορούν να τα καταφέρουν, ότι καμιά γυναίκα δεν είναι ποτέ μόνη της. Έχουμε απίστευτη δύναμη γυναίκες, μπορούμε να καταφέρουμε τα πάντα και δεν υπάρχουν όρια. Αυτό που μόλις είπες, νομίζω, τα κάλυψε όλα και είναι υπέροχο. Πραγματικά, εγώ σε θαυμάζω για όλη αυτή τη δύναμη που έχεις και εκπέμπεις στους άλλους. Νομίζω πως μια γυναίκα που θα ακούσει αυτό το podcast θα μπορεί να πάρει πάρα πολύ δύναμη από σένα και να έχει ένα χάρτη στο πώς να κάνει τα δικά της όνειρα πραγματικότητα. Οπότε, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σου και που δέχτηκες να έρθεις στο podcast μας. Ελπίζω να πέρασεις καλά και σου ευχόμαστε κάθε επιτυχία και κάθε όνειρο να γίνεται πραγματικότητα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν τιμή μου να είμαι σήμερα μαζί σας και εύχομαι πραγματικά να πάρουν κίνητρο μέσα από αυτό πολλές γυναίκες. Ευχαριστούμε πολύ. Τα λέμε σε ένα επόμενο podcast.